Γεια σας παιδιά. Είμαι ο Βασίλης και φέτος ο Δημήτρης θα κάνει για δεύτερη χρονιά το vlog μας. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι για όλα. Σας εύχομαι καλά Χριστούγεννα. Merry Christmas. Το vlog έρχεται. Καλημέρα παιδιά, τώρα θα ξεκινήσουμε, πάμε για το φορολόγο και θα τα πούμε μετά, θα βγάλω πίτα. Φλάκια. Όσοι φύση είναι ωραία και περιμένω να μας πάρουν. Ουί! Ωραία σύννεφα. Όχι, δεν είναι. Αυτό δεν είναι σαν πουλί. Αυτό εδώ. Μοιάζει σαν γλάρος μοιάζει. Ήρθες έτοιμη και καλή όρεξη. Σας αγαπώ. Όπως απένω τις τροφές. Όπα, έλα. Γαμώ τον ήλιο. Τι ήλιος είναι αυτός? Πολύ ήλιο ρε παιδιά. Γυναίκα το είχε. Ναι, Ναι. ωραία ήταν. Όχι ρε, αυτές σου πλάκα. Όχι, ρε. Είχε το smart ρε. Ναι, λέω, ωραία ήταν, ωραία γυναίκα. Αυτό να σου πω. Δεν είδα ρε, το είχε Γιατί? κάνει εξοδότηση. Γιατί... Δεν τα λέμε άλλο.